Πρόεδρε, εμείς θα κάνουμε αιτιολόγηση της ψήφου μας για τον καθένα, της γνώμης μας για την ακρίβεια, για τον καθέναν από τους προτινόμενους. Και θα μου επιτρέψετε θεσμικά και ως πρώην πρόεδρος της Βουλής να πω ότι δεν βρίσκω σωστό να εκφράζονται τα κόμματα και οι βουλευτές πριν να ακούσουν. Εκτός αν υπάρχουν κραυγαλαία ζητήματα. Βλέπω ο κύριος Υπουργός συγχαίρει τώρα τους πρωταθέντες. Κύριε Υπουργέ, να εκφράσουμε τη γνώμη μας. Σας ακούμε τη γνώμη σας. Κύριε Πρόεδρε, είναι πρωτοφανές αυτό που γίνεται. Επιτρέψτε μου λοιπόν να πω. Μα δεν έχουμε ούτε καταχωρήσει τη γνώμη και την ψήφο μας, ούτε την έχουμε αιτιολογήσει. Λοιπόν, εμείς θελήσαμε να ακούσουμε. Τα κριτήρια με τα οποία θα τοποθετηθούμε αφορούν καθέναν. Κάνει και ο κύριος Βαρτζόπουλος το ίδιο, όπως κάνει ο κύριος Γεωργιάδης. Και φέρνει και τους ανθρώπους σε δύσκολη θέση. Τα κριτήρια με τα οποία αξιολογούμε για μας είναι αυτά που πολιτικά βάζουμε ως πρωτεύοντα και είναι η υγεία των πολιτών και η υπηρέτηση της δημόσιας υγείας και του θεμελιώδους δικαιώματος στην υγεία. Θεωρούμε ότι θα έπρεπε, και σας το απευθύνω κυρία και κύριοι, γιατί τα καθήκοντά σας θα τα αναλάβετε ούτως ή άλλως ανεξαρτήτως της δικής μας γνώμης, εσείς έχετε την υποχρέωση με βάση το Σύνταγμα να υπηρετήσετε την υγεία των πολιτών. Ό,τι και αν σας λέει η κυβέρνηση και όσο και αν κούνησε το δάχτυλο ο κύριος Γεωργιάδης, τα καθήκοντά σας απέναντι στους πολίτες, τους ασθενείς, τους συγγενείς, τους εργαζόμενους, δεν μπορούν να αποσυστούν με υπουργικές και κυβερνητικές εντολές. Ως κριτήριο, κύριε Πρόεδρε, για την γνώμη που θα καταχωρήσουμε για τον καθένα και την καθεμιά, για την μία μάλλον και τους έξι, είναι το εάν αξιολογούμε ότι υπάρχουν θετικά ή όχι στοιχεία, εάν αξιολογούμε ότι μπορεί να δοθεί αναφανδόν θετική ψήφος σε οποιονδήποτε, ή εάν αξιολογούμε ότι δεν παρέχονται εχέγγυα ή ότι είμαστε, έχουμε αμφιθυμία σε σχέση με αυτό. Η ίδια η διαδικασία, έτσι όπως έγινε, αποκλείει ούτως ή άλλως τη θετική ψήφο. Δεν θα μπορούσε δηλαδή κανείς σοβαρός άνθρωπος να ψηφίσει θετικά σε μία τέτοια διαδικασία της τελευταίας στιγμής της νύχτας και χωρίς την απαραίτητη ενημέρωση της Βουλής. Δεν μίλησα καθόλου και δεν επαρνήθηκα, γιατί αναφέρατε και στην αρχή το διαδικαστικό. Επιτρέψτε μου να αιτιολογήσουμε την ψήφο μας. Αιτιολογήστε την ψήφο σας. Το διαδικαστικό το θέμα δεν υπάρχει. Επιτρέψτε μου να αιτιολογήσουμε, κύριε Πρόεδρε. Υπάρχει και συγκεντρωτικό βιογραφικό στην αρχή. Μπορείτε με μία διαγώνια ματιά μέσα σε δύο, σας το λέω. Εγώ δεν την αξιολογώ σοβαρή αυτή τη διαδικασία. Οδυρεύομαι ένα κράτος που υπάρχει, Πρόεδρε, ο απαραίτητος χρόνος. Γιατί πρέπει στο τέλος να καταλήξουμε. Γιατί δεν με αφήνετε να διατυπώσω τη γνώμη μου. Σας παρακαλώ. Θέλετε σας παρακαλώ, ελευθερίας σας, μόνο. Σας παρακαλώ. Είμαστε οι μόνοι σας που παρακαλώ. Θυμάμε τη διαδικασία. Έχετε και έχουμε μείνει μέχρι ανακρίβεις, τέλους. Κυρία Πρόεδρε. Έφυγε αλλά, και ο Υπουργός και θέλω, ο Υπουργός. Θέλω να σας επισημάνω το εξής. Γιατί είναι πρέπει στο τέλος να καταλήξουμε. Θέλω να μισό λεπτό. Γιατί πρέπει στο τέλος μιας διαδικασίας 4.5 ωρών να καταλήξουμε στο να έχουμε μία διαφωνία. Γιατί πρέπει να συμφωνούμε, δηλαδή, θετικά, στο τέλος της διαδικασίας. Εννοώ να έχουμε μία ένταση και να σας διακόπτω και να σας έδωσα το λόγο και μιλήσετε πάνω από δεν έχω παράπονο λεπτά. Γιατί αν μου δώσατε το λόγο. Είχατε, θα μπορούσατε, ναι, δεν έχω κάποιο παράπονο, κύριε ανασκόπηση, Στήλιο, από εσάς. Αναφερθήκατε σε όλα τα... Κύριε Στήλιο, από εσάς δεν έχω κάποιο παράπονο. Ακούσατε και από μένα λοιπόν την κριτική κι εσείς. Διότι κάνατε ανασκόπηση για όλα τα θέματα της υγείας. Φυσικά. Ενώ εδώ έχουμε ένα συγκεκριμένο θέμα. Μα γι' αυτό δεν θέμα. Είμαστε εδώ. Ναι, όχι, δεν είμαστε για να κάνουμε ανασκόπηση για όλα τα ζητήματα της υγείας. Θα μου επιτρέψετε, είμαστε για να εκφράσουμε γνώμη. Ναι, δεν με αφήνετε όμως να εκφράσουμε σας τη γνώμη μας. Σας τη λέω για να σας το θυμίσω. Λοιπόν, είμαστε για να εκφράσουμε γνώμη για συγκεκριμένα πρόσωπα τα οποία έχουν προταθεί μέσα από μια διαδικασία. Σωστά. Για διοικητές των υγειονομικών περιφερειών. Λοιπόν, αναφερθήκατε σε 1.200 άλλα ζητήματα τα οποία δεν είναι του θέματος που συζητούμε σήμερα. Και φτάσαμε τώρα στην αιτιολόγηση της ψήφου και μας λέτε τα γενικά γιατί πρέπει κάποιος να αιτιολογήσει την ψήφο. Τα ξέρουμε αυτά. Κύριε Πρόεδρε, δεν καταλαβαίνω αυτή την παρόξενση, ναι, την όχι, οποία εσείς κάνετε. Μα δεν, όχι, την με ώρα που πάρα πολύ. Δεν είναι καμία παρόξενση. Καλύτε.
Δεν είναι θέλετε καμία... να μην τοποθετηθούμε. Θέλω να τοποθετηθείτε. Ωραία. Με σαφήνεια και συγκεκριμένα γιατί... και τεκμηριωμένα. Γι' αυτό σας δίνω χρόνο και σας δίνω και περισσότερο χρόνο και θα είμαι εδώ να σας ακούσω. Πολύ ωραία, σας ευχαριστώ. Αλλά σας το κάνω για να σας προστατεύσω και εσάς και για να σας βοηθήσω. Να με προστατεύσετε και να με βοηθήσετε δεν χρειάζομαι, κύριε Στήλιο. Ευχαριστώ εγώ πάρα πολύ. Εγώ το κάνω όμως. Δεν χρειάζομαι. Το επαναλαμβάνω. Και να προσέχετε γενικά όλοι όσοι ασκείτε, καθήκοντα αυτού του είδους το μοντέλο. Και εσείς και το ρόλο μου και το κύρος μου και τη θέση μου που έχω εδώ πέρα. Όταν λέτε να με προστατεύσετε και να με βοηθήσετε από τη θέση του Προέδρου, λέει ένας άνδρας πρόεδρος σε μια γυναίκα πολιτική αρχηγό, ανακυκλώνεται ένα μοντέλο αντίστοιχο με του κυρίου Βαρτζόπουλου και σας καλώ να μην το κάνετε. Δεν έχει καμία σχέση. Σε το λέτε σε μένα, γιατί τι ρόλο. Σε ποιον άλλον το κάνατε αυτό στην τοποθέτηση, αυτό που κάνετε τώρα σε μένα. Ποιος άλλος έχει κάνει αυτό το οποίο έχετε κάνει εσείς σήμερα να μιλήσει 40 λεπτά, να πάει να τεκμηριώσει την ψήφο του και να τεκμηριώσει την ψήφο, να αναλύει τι σημαίνει τεκμηρίωση ψήφου, λες και είμαστε και κάνουμε μάθημα, δεν ξέρω τώρα, στην κύκλη σπουδές, στο πανεπιστήμιο, δεν ξέρω που δεν το κάνουμε, τι σημαίνει τεκμηρίωση ψήφου. Ποιος άλλος το έχει κάνει, κανένας άλλος. Κύριε Στήλιο, προφανώς σας μάλωσε ο κύριος Γεωργιάδης γιατί μου δώσατε χρόνο και τώρα προσπαθείτε. Είχε ναι, γι' αυτό έχετε εκνευριστεί γιατί έφυγε ο κύριος Γεωργιάδης. Λοιπόν, προφανώς σας μάλωσε και τώρα θέλετε να δώσετε λέτε... διαπιστευτήρα. Επιτρέψτε μου να αιτιολογήσουμε την ψήφο μας. Επιτρέψτε μου να αιτιολογήσουμε την ψήφο μας γιατί εμείς είμαστε εδώ. Είμαστε η κοινοβουλευτική ομάδα με 6 βουλευτές που είμαστε εδώ σε αυτή τη συνεδρίαση μέχρι τέλους και έχουμε 2 μέλη στην Επιτροπή και είμαστε και οι 2 εδώ και εγώ ως αρχηγός, την ώρα που από το κόμμα σας με 158 βουλευτές είστε 4 εδώ, από άλλα κόμματα κανείς και ούτω καθεξής. Σας παρακαλώ. Από το ΣΥΡΙΖΑ είστε εσείς, κύριε Παπά. Δεν σας αγνόησα. Λοιπόν... Μπορώ, κύριε Πρόεδρε, τώρα να αιτιολογήσω την ψήφο μας. Για εμάς, λέτε λοιπόν... πράγματα που δεν έχουν καμία σχέση. Λέτε είμαστε εδώ, είμαστε 2. Α, και από τα υπόλοιπα κόμματα όλοι τους βλέπω είναι εδώ. Είναι και από εδώ, τη Νέα Δημοκρατία έχουν τη δυνατότητα να είναι συνδεδεμένοι με GoEbex και δεν είναι ρόλο σας να κρίνετε πώς είναι παρόν με φυσική ούτε παρουσία. Ούτε ο δικός σας ρόλος να είναι... κρίνετε το δικό μου ρόλο. Όχι, με συγχωρείτε πολύ. Κάνετε σχόλια. Εδώ και 10 λεπτά με εμποδίζετε να διατυπώσω τη γνώμη μου, κύριε Στήλιο. Και υποψιάζομαι ότι αυτό γίνεται επειδή προτείναμε τη σύγκληση της Επιτροπής Θεσμών και Διαφάνειας της Βουλής για το ζήτημα του πορίσματος της εισαγγελίας του Αρείου Πάγου που λέει ότι είναι όλοι αθώοι για τις υποκλοπές. Λοιπόν, μπορώ να έχω το λόγο τώρα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Μιλάτε 6 λεπτά για την τεκμηρίωση. Εσείς μιλάτε διακόπτοντάς με απρεπώς. Σε μια επιτροπή η οποία συνεδρίαζε σε συνθήκες όπου λιποθύμησε άνθρωπος. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Συνεδριάζατε σε συνθήκες όπου λιποθύμησε άνθρωπος. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Προσωπικά, λοιπόν, κάνατε έναν ζωντανό διάλογο, ρωτήσατε τους συμπεάρχες, σας άφησαν να τους ρωτάτε τους διοικητές των ΗΠΕ, επιτόπου να απαντούν την ίδια στιγμή για να έχουμε ένα ζωντανό διάλογο. Όταν όμως σε εσάς γίνεται. Είναι πρωτοφανές αυτό που κάνετε. Είμαστε στην ψηφοφορία. Θέλω να διατυπώσω τη γνώμη. Τη γνώμη και με εμποδίζετε 10 λεπτά. Ήδη για 6 λεπτά και ξαναβάζω το χρονόμετρο και το μετράω. Εδώ και 10 λεπτά με εμποδίζετε. Και απαξιώνετε και τη γνώμη μας, διότι αποχώρησε ο Υπουργός και ο Υφυπουργός αφού συνεχάρισαν πριν διατυπώσουμε τη γνώμη και πριν ολοκληρώσει η διαδικασία της Επιτροπής που είναι απαξίωση για σας, κύριε Στήλιο, και για την Επιτροπή της οποίας είστε πρόεδρος. Απαξιώνετε τη δική μας γνώμη σαν να μην έχει σημασία, αναφέρατε όλων των άλλων και με εμποδίζετε 10 λεπτά να διατυπώσω τη γνώμη. Προχωράω λοιπόν. Λέτε εσείς, κυρία Κωνσταντοπούλου, δεν θα αποδίδετε χαρακτηρισμούς σε άλλους. Έχουμε εδώ και μάτια και αυτιά και μυαλό και καταγράφουμε και τα χρονόμετρα και είναι και άλλοι άνθρωποι εδώ μέσα. Ορίστε. Όλοι έχετε έχουμε και μάτια λόγο. Και αυτιά και μυαλό και να πάτε και σε κανένα νοσοκομείο να δείτε ποια είναι η κατάσταση που μας είπατε ότι μιλώντας για τα νοσοκομεία μιλάμε για άσχετα πράγματα. Και να πάτε και σε κανένα κέντρο υγείας και να πάτε και να μιλήσετε σας με γιατρούς, με ασθενείς, με συγγενείς. Που μας είπατε ότι είναι άσχετο το θέμα, ότι είναι στιβαγμένοι ασθενείς, ότι είναι στιβαγμένοι φτωχοί άνθρωποι, στιβαγμένοι σε κρεβάτια ο ένας πάνω. Μας βλέπει όλος ο ελληνικός λαός και εσάς και εμένα.
Ακριβώς. Και μας κρίνει όλους και ο Θεός μας βλέπει, γιατί έχουμε και δημοκρατία. Και αυτή τη στιγμή καταλαβαίνει όλος ο κόσμος. Και διαφάνεια και πλουραλισμό και καταλαβαίνει όλος ο κόσμος. Λοιπόν, τεκμηριώστε την ψήφο. Καταλαβαίνει όλος ο κόσμος τι κάνετε. Συνεχίζω και λοιπόν. Εσείς το κάνετε και εγώ. Εγώ σέβομαι τη διαδικασία και την τηρώ και αυτή τη στιγμή προσπαθώ εδώ και 12 λεπτά να διατυπώσω τη γνώμη μας. Τα κριτήρια λοιπόν με τα οποία διατυπώνουμε τη γνώμη μας έχουν να κάνουν με το αν αξιολογούμε ότι έχει υπάρξει μια θετική καταγραφή σε όσους είχαν προηγούμενη θητεία στις υγειονομικές περιφέρειες, οι 5 από τους 7, ή θετική θητεία στα νοσοκομεία, οι 2 από τους 7, έχει να κάνει με το, θα μου επιτρέψετε να κάνω απλώς μία παρατήρηση. Άκουσα τον κύριο Γεωργιάδη να λέει ότι δεν έχουμε γυναίκες για να διοικήσουν τις ΥΠΕ και είναι αντίστοιχη η δήλωση αυτή με αυτά που έλεγε ο κύριος Μητσοτάκης στο BBC, ότι δεν έβαλε γυναίκες υπουργούς γιατί δεν έχει γυναίκες γενικώς η Ελλάδα ικανές. Λοιπόν, τώρα, η γνώμη μας έχει ως εξής, με κριτήριο κυρίως το εάν οι προτινόμενοι θα εφαρμόσουν το καθήκον τους σε σχέση με την υγεία των πολιτών ή αν θα εφαρμόσουν κυβερνητικές εντολές και κυβερνητικές εντολές που υποβαθμίζουν τη δημόσια υγεία. Η θετική ψήφο δεν μπορούμε να δώσουμε σε κάποιον, αλλά διακρίνουμε την ψήφο μας σε παρόν και σε όχι, ανάλογα και με την θητεία των προτινωμένων προσώπων και με τις απαντήσεις που έδωσαν. Και πάρα πολύ σύντομα και κωδικοποιημένα θα αιτιολογήσω. Κυρία Μπαλαούρα, για την δική σας υποψηφιότητα πρόταση θα ψηφίσουμε όχι. Και για τους λόγους καταγεγραμμένων προβλημάτων που έχουν δημοσιοποιηθεί σε σχέση με τον Άγιο Σάββα, το προσωπικό και τα ζητήματα τα οποία έχετε χειριστεί. Και κυρίως γιατί σας έκανα μία ερώτηση που αφορά την πρόσβαση των καρκινοπαθών στα φάρμακα και την συνθήκη πρόσβασης των καρκινοπαθών, την οποία δεν απαντήσατε και είπατε ουσιαστικά ότι καλύπτεστε από τις γενικές απαντήσεις που δώσατε. Θεωρώ ότι αυτή η αντιμετώπιση σε σχέση ειδικά με τους καρκινοπαθείς είναι εξαιρετικά προβληματική σε μία χώρα που είχαμε ακόμη και αυτοκτονία ασθενούς επειδή δεν είχε πρόσβαση στα φάρμακά του. Κύριε Ροηλέ, θα με βάση την συνθήκη των νοσοκομείων στη δεύτερη υγειονομική περιφέρεια και αναφέρθηκα και πολύ συγκεκριμένα στην Νίκαια, αλλά αναφέρομαι και στην κατάσταση των νοσοκομείων στα νησιά μας, θα ψηφίσουμε κατά στη δική σας, τοποθετούμαστε αρνητικά στη δική σας υποψηφιότητα και με προβλημάτισε ιδιαιτέρως ότι είπατε ότι στην Ανάφη δεν μπορεί να είναι οι ίδιοι γιατροί όταν είναι 60 κάτοικοι, στην άγονη γραμμή δηλαδή, αλλά πρέπει να είναι περισσότεροι όταν είναι τουρίστες. Οι 60 κάτοικοι της άγονης γραμμής και οι 10 και οι 5 και η κυρά της ΡΟ που ήταν μόνη της και σήκωνε την ελληνική σημαία έχουν δικαίωμα στην έρευνα για την υγεία τους. Και αυτή η προσέγγιση που λέει ότι θα φροντίζουμε μόνον όταν υπάρχει τουριστική κίνηση μας βρίσκει αντίθετος. Κύριε Τσαλικάκη, στην δική σας υποψηφιότητα θα τοποθετηθούμε... Το κλείνετε παρακαλώ. Ναι, δεν ξεκίνησα στα 5, το κλείνετε για να διατυπώσω τη γνώμη μου. Θέλετε να γίνει με αυτόν τον τρόπο, δεν πειράζει. Κύριε Τσαλικάκη, στην δική σας υποψηφιότητα θα τοποθετηθούμε με την καταχώρηση της γνώμης παρών, διότι θα ήθελα να διακρίνω, ανεξαρτήτως ότι υπάρχουν τεράστια προβλήματα, θα ήθελα να διακρίνω ότι υπήρξε τουλάχιστον μία πιο ειλικρινής προσέγγιση, μία διάθεση απάντησης και μία ανάληψη κάποιας ευθύνης για την κατάσταση. Κύριε Μπογιατζίδη, στην δική σας υποψηφιότητα θα τοποθετηθούμε με την θέση κατά, λόγω κυρίως και πάλι της κατάστασης και της μη
ανάληψης κάποιας ευθύνης. Κύριε Σερέτη, σας ευχαρίστησα γιατί απαντήσατε με συγκεκριμένες αναφορές στην περιφέρειά σας. Παρ' όλα αυτά, η εικόνα που παρουσιάσατε για τα νοσοκομεία και τα κέντρα υγείας της περιφέρειάς σας είναι παντελώς αναντίστοιχη με την πραγματικότητα. Το εντυπωσιακό δε του τι παρουσιάσατε για το κέντρο υγείας Ιστιαίας, ανύπαρκτα πράγματα τα οποία διαφημίσατε ότι θα γίνουν και, είναι, και είστε τόσο ευχαριστημένος, με προβληματίζει τρομακτικά, διότι φυσικά είναι πάρα πολύ ωραία πάντα τα λόγια και σημαντικό έστω και στα λόγια κάποια πράγματα να αναγνωρίζονται, αλλά σημασία έχει η πράξη και η πραγματικότητα και εμφανίσατε μια κατάσταση στα νοσοκομεία και τα κέντρα υγείας της περιφέρειάς σας, στη Θεσσαλία, στην Εύβοια, στην Ευθυότιδα, η οποία είναι πραγματικά απορώ πώς περιγράφετε τέτοια πράγματα και ξέρετε ότι σας ακούν εργαζόμενοι, σας ακούν ασθενείς, σας ακούν κάτοικοι. Με όλο το σεβασμό, έχει 18... ήσασταν σε άλλη αίθουσα. Πώς? Ήσασταν σε άλλη αίθουσα. Σε άλλη. Κύριε Σερέτη, δεν έχετε το λόγο. Δεν έχετε τα γράφτε στα πρακτικά. Συγγνώμη, κύριε Πρόεδρε. Είμαστε στη διαδικασία ψηφοφορίας. Σε άλλη αίθουσα ήμουν, ναι. Σε έκφραση γνώμης. Δεν καταλαβαίνω. Επειδή σας ψέγω για κάτι, θα με προσβάλλετε και θα μου πείτε ότι είμαι σε άλλη αίθουσα. Κύριε Σερέτη, τα άκουσα όλα όσα είπατε. Μην απαντάτε, παρακαλώ. Τα άκουσα όλα όσα είπατε. Ο μόνος τον οποίο δεν άκουσα γιατί διακόπηκε η σύνδεση ήταν ο κύριος Παπαβασιλείου. Και το είπα κιόλας και το ανέφερε και ο ίδιος. Ο κύριε Θεοδωρόπουλε, στην υποψηφιότητά σας θα τοποθετηθούμε με το παρόν. Με δεδομένο ότι από όσα είπατε και από τη θητεία σας, από όση πληροφόρηση μπορέσαμε να συλλέξουμε σε αυτόν τον χρόνο, η αναγνώριση και σφαλμάτων και πλημελιών και η διάθεση εν πάση περιπτώσει βελτίωσης μπορεί να καταγράψει μία διαφοροποίηση από εκείνους που λένε ότι είναι τελικά όλα καλώς καμωμένα και θα συνεχίσουν στο ίδιο μοτίβο. Φυσικά θα κρυθείτε σε ένα άλλο πεδίο, αλλά είναι άλλο να διοικείς νοσοκομείο και άλλο να διοικείς υγειονομική περιφέρεια. Με την κατάσταση που επικρατεί, με τα απογευματινά χειρουργία, με επιτάξεις ιατρών που από ό,τι κατάλαβα όλοι είστε διατεθειμένοι να τις υπηρετήσετε και θα κριθείτε. Θα έπρεπε να γνωρίζετε βέβαια για την κατάσταση της υγείας των ασθενών στις φυλακές του Αγίου Στεφάνου, γιατί είναι τρομακτικές οι παραβιάσεις και υπάρχουν και καταδίκες της χώρας για τις συνθήκες υγιεινής στις φυλακές αυτές. Στον κύριο Παπαβασιλείου, κύριε Παπαβασιλείου, για τους λόγους που ανέφερα εξ αρχής, δηλαδή για την τρομακτική κατάσταση που επικρατεί στην Κρήτη και στα νοσοκομεία της Κρήτης και για το γεγονός ότι δεν φαίνεται να είστε διατεθειμένος να συγκρουστείτε και να διεκδικήσετε. Μας λέτε πώς θα διαχειριστείτε κονδύλια και δωρεές. Θα ψηφίσουμε κατά. Σας ευχαριστώ παρόλα αυτά για τις απαντήσεις που δώσατε όλους και για την παρουσία σας. Θεσμικά εμείς αυτές τις ακροάσεις τις αξιοποιούμε, δεν τις θεωρούμε εικονικές και διεκπεραιωτικές, ούτε θεωρούμε πρέπον το να αξιοποιείται η Βουλή ως επικυρωτήριο των κυβερνητικών επιλογών. Θεωρούμε σημαντική την ακρόαση και φυσικά θα σας ζητήσουμε σε όλους, σε εύλογο χρόνο από την έναρξη αυτής της νέας θητείας σας, να έρθετε εδώ στην Επιτροπή και στη Βουλή και να μας εκθέσετε τα πεπραγμένα σας, τις διαπιστώσεις σας, τις προτάσεις σας και τα προβλήματα. Σας ευχαριστώ πολύ. Τον κύριο Σερέτη ψηφίζετε παρόν ή κατά? Για τον κύριο Σερέτη είπα θα ψηφίσω κατά και μου είπε και ότι ήμουν σε άλλη αίθουσα επειδή θα ψηφίσω κατά. Είπα θα ψηφίσω κατά διότι παρουσίασε μια άλλη εικόνα εντελώς από την πραγματική στα νοσοκομεία και στα κέντρα υγείας στα οποία αναφέρθηκε. Ολοκληρώθηκε η συζήτηση. Άρα, κύριε Πρόεδρε, ψηφίζουμε κατά στην κυρία Παλαούρα, κατά στον κύριο Ροϊλό, παρόν στον κύριο Τσαλικάκη, κατά στον κύριο Μπουγιατζίδη, κατά στον κύριο Σερέτη, παρόν στον κύριο Θεοδωρόπουλο και κατά στον κύριο Παπαβασιλείου.